Η σημερινή καλεσμένη έχει αποδείξει και έχει πείσει στο δυσκολότερο είδος κατ' εμπέ, την κωμωδία. Κυρίες και κύριοι, εμείς απόψε έχουμε την κυρία Ταϊγέτη, το πιο γλυκό πλάσμα του ελληνικού σινεμά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με φωνάξατε και για μένα ήταν μεγάλη τιμή να έρθω μέσα στα νιάτα. Πέστε μου, είχατε πόλεμο από... Μεγάλο πόλεμο. Σου κακοφαινόταν γιατί γέλαγε ο κόσμος με μένα και δεν γέλαγε με αυτές που ήταν ωραιότατες, νεαρότατες και σου λέει ορίστε τώρα, να η γριά γελάει ο κόσμος με δάφτη. Και το λέγανε μεταξύ τους, χωρίς να λένε να η γριά ήταν, γιατί περνάγανε από το καμαρίνι και τα λέγανε. Δεν ήταν για μένα αυτά, δεν στενοχωριόμουν. Άντρες είχα. Δεν μου λείψαν οι άντρες. Με διαφορά ότι δεν τους κρατούσα πολύ καιρό. Εγώ μπορεί να μην ήμουν ποτέ όμορφη, αλλά πάντα άρεσα πολύ. Εγώ όλη μου η ζωή, τα περισσότερα μου χρόνια, τα νεανικά, τα πέρασα σε εξορίες. Και μια φορά πήγα και φυλακή. Ας πούμε, με παίρνουν εδώ και μου βάζουν το περίστροφο, όπως έγινε στη Μακρόνισσο αυτό. Μου βάζουν το περίστροφο στον εγκέφαλο και μου λένε θα κάνεις δήλωση, θα σκοτώσεις. Σκότωσέ με, μου λένε. Πολλούς αγώνες κάνανε τα νιάτα τότε. Τότε είμαστε όλο αγώνες. Όλο αγώνες. Και ξέρεις πως τους σκεφτόμαστε τους αγώνες. Πώς θα σου πω, έτσι μέσα από το είναι μας βγαίνανε οι αγώνες, βγαίνανε να φτιάξει η ζωή, να φτιάξει ο κόσμος, να γίνουν κάπως τα πράγματα αλλιώτικα, να φύγει τόση φτώχεια, να φύγει τόση πείνα. Εγώ υποφέρω όταν υποφέρει ο κόσμος και πεινάει. Πήραμε τη ζωή μας λάθος κι αλλάξαμε ζωή. Του Οσίου Αλμοδόβαρ ανήμερα. Εκδόσεις Κάκτος. Του Θάνου Αλεξανδρή.